Τι λαχταριστό θα δούμε σήμερα μαζί. Σας έχω μία έκπληξη και είμαι η Κατερίνα και είναι το μεγαλοκάναλο της Handybrand. Εδώ μαζί λοιπόν θα δημιουργήσουμε ένα παιδικό, βρεφικό, μορουδιστικό, φρουφρουδένιο, φορεματάκι, εύκολο και βήμα-βήμα θα το φτιάξουμε μαζί. Δείτε μωρέ μια όμορφιά. Δείτε ένα κουκλίστικο ανοιξιάτικο φόρεμα. Φανταστείτε το τέλειο για μια βάφτιση, για ένα event που θέλω να το πάρετε μαζί σας, οτιδήποτε και θα είναι η πριγκίπισσα της ημέρας. Θέλω να σας πω ένα μυστικό για αυτό το φόρεμα. Το έχουμε ετοιμάσει για τα βαφτίσια της ανιψιάς μου που θα είμαι και νονά. Λοιπόν, και έτσι αποφάσισα να το κάνω και βίντεο. Λοιπόν, αυτό εδώ το μικρό ωραίο φορεματάκι θα γίνει με νήμα κορδονέτ, ένα τέλειο νήμα μερσεριζέ βαμβάκι πενιέ, από αυτά τα νήματα που είναι εντελώς αέρινα, δηλαδή το φορεματάκι στην ουσία είναι αέρινο, λεπτό, είναι ελαφρά κερωμένο, δεν είναι τα βαμβάκια αυτά που είναι λίγο βαριά, που λίγο μπορεί να σου χνουδιάσουν και έχει όλες τις πιστοποιήσεις για να μπορεί να κουμπάει πάνω στο μωρό σας. Λοιπόν, αν είσαι γιαγιά, αν είσαι ανιψιά, αν είσαι θεία όπως εγώ και νονά μαζί, αν είσαι μαμά, δεν ξέρω τι, αδερφή, κάτι, αυτό το βίντεο κάτσε να το δεις μαζί μου. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα υλικά. Θα χρειαστούμε 3 νήματα κορδονέτ, είναι από 100 γραμμάρια, είναι μόνο 300 γραμμάρια θα χρειαστεί, μπορεί και να περισσέψει λίγο. Θα το πλέξουμε με νούμερο 3 βελονάκι εργονομικό σίγουρα της Handybrand, σας το λέω από τώρα, θα σας κουράσει λίγο το χέρι. Πολλά μάρκερ, θα με θυμηθείτε. Μία βελόνα μπετονιά, αυτό που έχει στην άκρη για να μπορούμε να κάνουμε τα ενώματα. Σας έχω βάλει μέσα στο kit κάτι τρελές όμορφες περλίτσες. Άλλες είναι ραφτές, άλλες είναι οι μεγάλες εδώ για να μπουν με το μεταλλικό. Όλα αυτά είναι στο kit, αλλά και μονομένα στη Handybrand. Και φυσικά μια μεζουρίτσα και ένα ψαλιδάκι. Αυτά είναι μόνο τα υλικά μας. Πάμε λοιπόν να δούμε για αρχή τα μεγέθη που πρέπει να κάνουμε σε αυτό το φορεματάκι. Το συγκεκριμένο και πώς μετράμε ένα μπεμπέ, εκεί θέλω να καταλήξω. Λοιπόν, αυτό το παίρνω συνέχεια μπροστά μου σήμερα για να μπορώ να σας εξηγήσω. Το φορεματάκι που έχω εγώ εδώ είναι για 1 έως 2 χρονών. Από ό,τι μάθαμε κι εμείς, τα παιδάκια από 1 έως 2 δεν έχουν μεγάλη διαφορά στα ρουχαλάκια. Ναι, ούτε εγώ το ήξερα. Ενώ αν μιλήσουμε για 0 έως 6 ή 6 έως 12, μοιράζονται ένα εξάμηνο. Ενώ 1 έως 2 είναι πάνω κάτω το ίδιο. Αυτό λοιπόν το φόρεμα που θα δείξω εγώ και θα είναι και το μέγεθος που θα δείξω στο βίντεο, είναι για ένα παιδάκι 1 έως 2 χρονών. Φυσικά, εδώ είναι η μαγεία του χειροποίητου. Ότι εσύ μπορείς να το φτιάξεις ακριβώς το μέγεθος του παιδιού σου. Γιατί, όπως και σε εμάς, διαφέρουν τα παιδάκια. Άλλα είναι πιο ψηλά, άλλα είναι πιο petit, άλλα είναι πιο μπατσμπάτσικα, άλλα είναι πιο στρουμπουλά. Ξέρετε τώρα, όλα αυτά τα όμορφα που μου αρέσουν πολύ. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που έχεις να κάνεις λοιπόν, αν θέλεις για να δεις ότι είναι εντάξει το μέγεθος, είναι να μετρήσεις την περίμετρο στήθους του μωρού σε αυτό το σημείο. Πάνω κάτω εγώ θα σας πω, το πρώτο βήμα είναι αυτό. Το επόμενο βήμα είναι το ύψος. Το φορεματάκι αυτό είναι φτιαγμένο για να πάει έως το γόνατο του παιδιού. Εδώ. Άρα μετράς και το ύψος του. Από εδώ μέχρι κάτω. Έτσι θα ξέρεις και εσύ ότι έχεις βγει σωστά. Το ύψος όμως φτιάχνεται γιατί όπως προχωράς, γιατί θα πλέξουμε πρώτα το πάνω κομμάτι και μετά θα ανοίξουμε κάτω τον ωραίο μας το φραμπαλά, αυτό που βγαίνει έτσι πριγκιπικό. Εσύ μπορείς να σταματήσεις σε λίγο πιο μικρό σημείο γιατί το παιδί θέλει πιο κοντό ή γιατί το θες εσύ πιο κοντό, ανάλογα. Λοιπόν, για 1 χρονού, η περίμετρος εδώ, κατά τα λεγόμενα των περισσότερων για τα μωρά, είναι 55 εκατοστά. Για 1 έως 2. Αν το μωράκι είναι 0 έως 6, από 6 έως 12, υπολογίστε 5 εκατοστά λιγότερα, δηλαδή 50 εκατοστά. Αν είναι για 3 έως 4 χρονών, υπολογίστε 60 εκατοστά περίμετρο. Λοιπόν, πάντως για εδώ, για 55 εκατοστά περίμετρο, εγώ θα ξεκινήσω αυτό εδώ το κομμάτι, το πρώτο, το μπουστάκι ας το πούμε εδώ του μωρού, εγώ θα ξεκινήσω με 124 θυλάκια κυκλικά. Και γιατί είναι κυκλικά, εσύ τι έχεις να κάνεις αν θέλεις άλλο μέγεθος, σε αυτό το σημείο θα σκεφτείς 124 θυλάκια είναι για 55 εκατοστά στο δικό μου χέρι, εσύ θα κάνεις λοιπόν ένα δειγματάκι και θα δεις ότι για το δικό σου μέγεθος περίμετρο στήθους παιδιού θέλεις να βάλεις λιγότερα τόσα ή περισσότερα αν το κάνεις για μεγαλύτερο παιδί. Πάμε με δείγματα λοιπόν, ειδικά για ένα λεπτό νήμα, γιατί πλέκουμε με 3 βελονάκι. Εγώ λέω όμως να μην μείνουμε στα λόγια και πάμε να δούμε στην πράξη τι θα κάνουμε. Λοιπόν, θα φτιάξουμε το πρώτο μας κομμάτι, αυτή είναι εδώ τη φασούλα. Τη βλέπετε? Αυτό εδώ, που είναι στην ουσία 4 σειρές. Αυτή είναι εδώ, αυτό το κομμάτι. Και θα πλέξουμε κυκλικά. Δηλαδή θα είναι κύκλος, κλειστός, που σημαίνει θα πρέπει να μου μετρήσετε ακριβώς ό,τι κάνει για το μπουστάκι του παιδιού σας. Λοιπόν, πάμε όμως να τα δούμε για να μην χάνουμε χρόνο.
Λοιπόν, βελονάκι νούμερο 3. Το νήμα κανονικά πλέκεται με πιο λεπτό, αλλά γενικά στα μορουδίστικα θέλουμε λίγο να έχει τον αέρα του, να μην είναι πολύ σφιχτό, έτσι για να μην τρώει και πολύ νήμα. Δεύτερον, είναι και οι φραμπαλάδες που θέλουν αυτό, λίγο πιο μεγάλο βελονάκι. Λοιπόν, και ξεκινάμε. Όπως σας είπα, για αυτό το μέγεθος, για 55 εκατοστά μπούστο, περίμετρο εννοούμε πάντα, έτσι, όταν λέμε το μπούστο του παιδιού. Για 55 λοιπόν εκατοστά, εγώ θα πρέπει να βάλω 124 θυλάκια. Δεν έχει καμία σημασία αν θα έχετε μονό ή ζυγό αριθμό, που σημαίνει εσείς μετρήστε και κάντε τη δουλειά σας. Θα δείτε, σας τα έχω κάνει όλα εύκολα. Θέλετε 123 θυλάκια, θέλετε 120 θυλάκια, πρέπει να πάτε στα λιγότερα. Δεν έχει καμία σημασία μονό ή ζυγό. Λοιπόν, 124 χωρίς συν ένα θυλάκι, συν ένα θυλάκι, τίποτα, 124. Εδώ θα βάλω ένα δείγμα με 25 για να πάμε λίγο πιο γρήγορα και να σας δείξω τι κάνουμε. Λοιπόν, ξεκινάω. Θα βάλω 24. Έτσι μου ήρθε τώρα. Να είναι ζυγός, γιατί μου αρέσουν οι ζυγοί αριθμοί και τίποτα άλλο. 1, 2, 3, 23, 24. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Εσείς θα έχετε 124. Μην το ξεχνάτε, εγώ έβαλα μόνο τα 24. Πάμε στο πρώτο μας γαϊτανάκι εδώ και κλείνουμε κύκλο με ένα βουβό. Εδώ. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2 και πλέκουμε μέσα σε κάθε ένα θυλάκι από ένα μονό ποδαράκι. Το πρώτο μονό ποδαράκι θα μπει εδώ που κάναμε και το βουβό. Παίρνω δηλαδή νήμα, μπαίνω εδώ στο θυλάκι μου, παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Σε αυτό το πρώτο σως ένα μάρκερ. Βάλτε το να είστε σίγουρες. Στο πρώτο και στο τελευταίο, θα με θυμηθείτε, χρειάζεται οπωσδήποτε. Πάμε λοιπόν να το ολοκληρώσουμε. Παίρνω νήμα, πάω στα επόμενα θυλάκια και ολοκληρώνω ένα μονό ποδαράκι. Παίρνω νήμα, βγαίνω με 3, παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Επαναλαμβάνω σε κάθε θυλάκι το ίδιο. Ελάτε να ολοκληρώσουμε και τον κύκλο μας με τα μονά ποδαράκια. Το νήμα πλέκεται πολύ όμορφα, θέλω να σας πω, μην το φοβηθείτε. Εδώ. Μπορεί η πρώτη σειρά να σας δυσκολέψει λίγο, όπως βλέπετε και σε μένα, γιατί είναι τα πρώτα γαϊτανάκια και λεπτό το νήμα. Μετά στρώνει πάρα πολύ όμορφα και ευκολόπλεκτο, το λέω για λεπτό νήμα. Λοιπόν, τελευταίο μονό ποδαράκι. Εδώ. Εσείς μετρήστε. Ότι έχετε σίγουρα δεν φάγατε κάποιο, γιατί τα θέλετε 124, αλλιώς δεν θα σας βγαίνουν οι μετρήσεις μετά. Και στο τελευταίο βάζουμε ένα μάρκερ. Τι κάναμε τώρα εδώ για να το ξέρουμε? Το τελευταίο μου είναι το κίτρινο, το πρώτο μου είναι το σωμόν, αυτό εδώ. Καταρχήν κλείνω πάλι τη σειρά εκεί που είναι το μάρκερ με ένα βουβό. Εδώ, και ας έπιασε μέσα το μάτο. Λοιπόν, τελείωσα με το κίτρινο. Εδώ τώρα και όπως και κάθε σειρά θα μου γυρνάτε και θα πλέκετε από την ανάποδη. Θα γυρίσω πρώτα εγώ όμως, να σας το δείξω λίγο καλύτερα, να μην σας μπερδέψω, γιατί τώρα θα κάνω μονά μισά ποδαράκια, θα σηκώσω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και δεν θα συνεχίσω από εδώ, θα γυρίσω το πλεχτό μου, εδώ. Και έτσι θα ξεκινήσω πάλι στο τελευταίο μάρκερ που έβαλα. Αυτή θα είναι η αρχή μου πάλι. Το τέλος μου θα είναι η αρχή μου. Κάθε φορά στο μπουστάκι θα γερνάω το πλεχτό μου. Πάμε λοιπόν. Εδώ που κάναμε το βουβό μας και είναι το μάρκερ, πάμε να ολοκληρώσουμε ένα μονό μισό ποδαράκι. Εδώ μέσα. Παίρνω νήμα, βγαίνω με 3. Εδώ. Πάω στο επόμενο θυλάκι. Βγάζουμε το μάρκερ, αυτό, και πάμε και το βάζουμε σε αυτό το μονό μισό ποδαράκι που μόλις κάναμε. Συνεχίζουμε τώρα. Όλο το θυλάκι, παίρνω νήμα, από εδώ θα τα βλέπετε τα θυλάκια σας. Βγαίνω, έχω 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, τα κλείνω και τα 3 μαζί.
παίρνω νήμα, μπαίνω σε όλο το θυλάκι και ολοκληρώνω ένα μονό μισό ποδαράκι σε κάθε θυλάκι. Μη μου ξεχνάτε το μάρκερ στην αρχή και στο τέλος. Εδώ. Θα ολοκληρώσω εγώ μερικά ακόμα μονά μισά ποδαράκια για να πάμε να δούμε τι θα κάνουμε εκεί στο τέλος, εκεί που μας απασχολεί το θέμα. Ελάτε να ολοκληρώσουμε και τα μονά μισά ποδαράκια αυτής της σειράς. Το τελευταίο μας είναι πάντα το θυλάκι που έχει το μάρκερ, γι' αυτό σας λέω. Βάλτε μάρκερ και εγώ να κάνω μονό μισό ποδαράκι. Λοιπόν, πάμε μέσα εδώ. Αυτό λοιπόν ήταν το τελευταίο μονό μισό ποδαράκι της σειράς. Βγάζω το μάρκερ που είχα στο τέλος εδώ και πάω και το βάζω στο τελευταίο μονό μισό ποδαράκι που μόλις φτιάξαμε. Εδώ. Το πάω όσο πιο αργά μπορώ για να το δείτε όλοι αναλυτικά. Τι κάνουμε, κάθε σειρά την κλείνουμε. Πού κλείνουμε? Στο πρώτο μάρκερ, εδώ. Κάνουμε λοιπόν βουβό στο πρώτο αυτό θυλάκι. Εδώ. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή έχουμε πάλι να κάνουμε τη σειρά με τα μονά ποδαράκια. Στην ουσία τι κάνουμε? Πλέκουμε μία σειρά μονά ποδαράκια που σηκώνουμε 2 για να ξεκινήσουμε και μία σειρά μονά μισά ποδαράκια που σηκώνουμε 1 για να ξεκινήσουμε. Εναλλάξει λοιπόν αυτά τα 2. Λοιπόν, έκλεισα που σημαίνει τώρα έχω πάλι μονά ποδαράκια, σηκώνω 2 εδώ. Πρέπει να γυρίσω πάλι το πλεχτό μου, στην ουσία θα πάω στο μάρκερ που μόλις τελείωσα. Γυρνάω και το πλεχτό από μέσα, γιατί χρειάζεται σιγά σιγά, να το. Εδώ, το γύρισα, άρα βλέπω την καλή αυτή τη στιγμή. Δηλαδή στην ουσία τα μονά ποδαράκια είναι στην καλή και τα μονά μισά ποδαράκια είναι στην ανάποδη. Το βλέπετε και μόνοι σας βασικά. Λοιπόν, και τι κάνουμε τώρα που σηκώσαμε? Πάμε εκεί που είναι το μάρκερ μας, παίρνουμε νήμα και πάμε να ολοκληρώσουμε τη σειρά με τα μονά ποδαράκια. Εδώ. Και φυσικά βγάζουμε πάλι το μάρκερ, βάζουμε πάλι το μάρκερ εδώ. Και έχουμε να πλέξουμε τώρα τα υπόλοιπα θυλάκια μας από ένα μονό ποδαράκι. Είμαστε εδώ, θα κάνουμε όλο τον κύκλο κτλ. Αυτό είναι για 4 σειρές. Ήδη εγώ έχω φτάσει στην τρίτη, αν το σκεφτείτε. Δηλαδή, στην ουσία μου πλέκεται μία φάσα από το μπουστάκι. Ελάτε λοιπόν να σας δείξω και στο έτοιμο. Λοιπόν, έχω κάνει τη φάσα, είναι αυτή εδώ η φάσα. Αυτό εδώ το κομματάκι που είναι πάνω τα λουλούδια. Μόνο αυτό, όχι κάτω. Και τώρα θα πάμε να κάνουμε το πάνω κομμάτι. Αυτό εδώ, το μπουστάκι. Το πάνω και το πίσω που είναι ίδια. Πριν το φραμπαλά εννοείται. Λοιπόν, εδώ λοιπόν έχω κάνει 4 σειρές. Μονά ποδαράκια, μονά μισά, μονά ποδαράκια, μονά μισά ποδαράκια. Που σημαίνει, έχω πάλι τώρα να κλείσω τον κύκλο μου εδώ, με βουβό. Να σηκώσω 2, γιατί έχω τώρα να κάνω μονό ποδαράκι. 1, 2. Να γυρίσω το πλεχτό μου, γιατί πάμε το γυρνάμε ακόμα και στον κύκλο. Εδώ. Και να ξεκινήσω εδώ που είναι το μάρκερ, το τελευταίο στην ουσία που έβαλα. Και πάμε λοιπόν να κάνουμε. Τι γίνεται τώρα? Αυτό που θέλω να δείτε εδώ όμως πριν προχωρήσω. Στην ουσία έχουμε μία φάσα που είναι ακριβώς το μπουστάκι για το μωρό. Που είναι δηλαδή 55 εκατοστά. Τι θέλω τώρα? Για να πλέξω την υπόλοιπη φάσα και να δημιουργηθεί εδώ πέρα η μασχαλίτσα για το μωρό, θα πρέπει να βάλουμε ένα από το θυλάκι αυτό το πρώτο εδώ που θα ξεκινήσουμε μέχρι αυτό που έχω εδώ, είναι 50 θυλάκια. Εδώ. Θα πλέξω λοιπόν ένα ευθύ κομμάτι αυτή τη στιγμή, από εδώ μέχρι εδώ που είναι 50 θυλάκια. Έχω μετρήσει ότι είναι 50 και βάζω ένα μάρκερ. Βάλτε το κι εσείς. Αλλιώς 21 εκατοστά για να είστε σίγουρες. Το επόμενο, ενδιάμεσά τους εδώ έχουν 12 θυλάκια που είναι ακριβώς της μασχάλης το κομμάτι. Μάρκερ από εδώ μέχρι το τελευταίο, μέχρι αυτό εδώ είναι πάλι 50 θυλάκια. Και από εδώ μέχρι το τελευταίο είναι 12 θυλάκια. Να τα πούμε με εκατοστά. 21 εκατοστά θα πλέξω τώρα πάνω κάτω, θα αφήσω κενό αυτά εδώ τα 12 θυλάκια και θα πάω στην επόμενη πλευρά που είναι πάλι 21 εκατοστά για την πλατούλα. Είναι ακριβώς ίδιο. Που σημαίνει πάμε να πλέξουμε πια ένα ευθύ κομμάτι, ακριβώς την ίδια πλέξη, εκεί που σταματήσαμε.
Όπως σας είπα, τώρα έχω να πλέξω μονά ποδαράκια, γιατί έτσι πάει να αλλάξει η σειρά μου. Λοιπόν, παίρνω νήμα, μπαίνω στο θυλάκι που είναι το μάρκερ, τα μάθαμε όλα αυτά και κλείνω το μονό ποδαράκι. Θα βάλω και πάλι το μάρκερ, δεν πάει χαμένο, να το βάλετε. Να είστε σίγουρες μέχρι να προχωρήσετε λίγο. Το κάνω όσο πιο απλά μπορώ. Εδώ λοιπόν είναι το πρώτο μονό ποδαράκι. Όχι ότι θα μπερδευτείτε, αλλά βάλτε το καλού κακού να είμαστε σίγουρες. Λοιπόν, συνεχίζω λοιπόν σε κάθε θυλάκι με ένα μονό ποδαράκι. Θα σας είναι και πιο εύκολο από εδώ και πέρα. Και πλέκουμε ευθεία, πάνω κάτω εναλλάξει τις δύο πλέξεις για 9 εκατοστά ύψος. Αυτό είναι όλο το μπουστάκι του μωρού για ενός χρονού. 9 εκατοστά. Λοιπόν, συνεχίζουμε με αυτόν τον τρόπο και πλέκουμε μέχρι εδώ. Σηκώνουμε πάλι ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γιατί θα κάνουμε τα μονά μισά ποδαράκια και θα μου πάτε μέχρι ύψος 9 εκατοστά. Και τι είναι αυτό που κάνουμε τώρα στην ουσία? Είναι η πλατούλα στην ουσία και θα σας εξηγήσω γιατί. Κάνουμε πρώτα την πλατούλα, γιατί από εκεί θα ξεκινήσουν τα τυραντάκια. Δηλαδή, ακούστε πού θα φτάσουμε. Εδώ θα φτάσουμε. Να το. Να το. Έχω πλέξει εδώ τα 50 μου θυλάκια, έχω κάνει το ένα κομμάτι όπως καταλαβαίνετε και πίσω μετά έχετε να κάνετε και το επόμενο, πάλι με τα θυλάκια. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο τώρα είναι να ξεκινήσουμε την τυραντούλα. Η τυραντούλα, να τη δείξω λιγάκι και στο έτοιμο για να την καταλάβουμε, θα το γυρίσω πλατούλα. Είμαστε εδώ. Θα το ανοίξω και θα δείτε τι ωραία που ανοίγει. Δείτε μου. Δείτε μου ένα πριγκιπικό φόρεμα που θα φοράει αυτό το κορίτσι όποιο και να είναι. Λοιπόν, να το. Έχουμε λοιπόν πλέξει από εδώ μέχρι εδώ περίπου, γιατί εδώ έχει το περιμετρικό, μην μπερδευτείτε, 9 εκατοστά. Και τώρα θα αρχίσουμε να κάνουμε τυράντα. Αυτό θέλουμε να κάνουμε. Θα το γυρίσω λιγάκι το φορεματάκι πάλι από εδώ. Δεν πειράζει που δεν είναι ανάστατο το βίντεο και το στούντιο, αγόρια μου. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, βγάζουμε το μάρκερ και πάμε. Η τυραντούλα είναι 9 θυλάκια. Εδώ λοιπόν, όπως βλέπετε, έχω να πλέξω τις δύο τυραντούλες. Θα ξεκινήσω πρώτα με τη μία, που θέλω να κάνω 4 εκατοστά το φάρδος της και θα βάλω 9 θυλάκια για να μου βγει 4 εκατοστά. Έχουμε λοιπόν εδώ το ύψος με μένα είναι 9 εκατοστά και σε μένα έχει τελειώσει σε μονό ποδαράκι, που σημαίνει θα πρέπει να ξεκινήσω την τυράντα με μονό μισό ποδαράκι. Εσάς τα 9 εκατοστά ύψος μπορεί να είναι κάτι διαφορετικό. Μπορεί να έχετε να ξεκινήσετε τώρα με μονό ποδαράκι. Μετρήστε το, δείτε το, φαίνονται τα μονά ποδαράκια, είναι στυλάκια. Είδα μετράτε, ξέρετε τι εννοώ. Λοιπόν, που σημαίνει έχω μονό μισό ποδαράκι. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάω το πλεχτό μου και ξεκινάμε. Βγάζω αυτά από εκεί να μην με εμποδίζουν. Και θέλω να πλέξω για 9 θυλάκια από ένα μονό μισό ποδαράκι. Μπαίνουμε στα θυλάκια μας. Εδώ. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Εδώ είμαστε. Ή αλλιώς 4 εκατοστά. Μην το ξεχνάτε. Μπορεί σε εσάς να θέλει ένα ακόμα παραπάνω για να σας βγει σωστά το μέγεθος. Ωραία. Η δεύτερη λοιπόν σειρά μας τώρα θα πρέπει να είναι μονά ποδαράκια. Που σημαίνει θα σηκώσω 2 γαϊτανάκια στον αέρα, θα γυρίσω το πλεχτό μου και θα ξεκινήσω να κάνω 9 μονά ποδαράκια, ένα σε κάθε θυλάκι. Λοιπόν, και συνεχίζω με αυτόν τον τρόπο εναλλάξ τις δύο σειρές που βλέπουμε μέχρι να φτάσουμε ύψος 10 εκατοστά, το μήκος δηλαδή.
Θα κάνουμε λοιπόν μια τυραντούλα 10 εκατοστά μήκος. Έχω πλέξει τα 10 εκατοστά μήκος για το ένα τυραντάκι μας. Τι άλλο μένει τώρα? Εμένα έτυχε και τα 10 εκατοστά και έχουν τελειώσει σε μονό μισό ποδαράκι. Μην φοβηθείτε, σε εσάς μπορεί να είναι και μονό ποδαράκι. Λοιπόν, έχω να πλέξω άλλη μία σειρά που θα είναι μονά ποδαράκια, γιατί έτσι πάει η σειρά μου. Άρα θα σηκώσω 2 γαϊτανάκια στον αέρα, θα γυρίσω το πλεκτό μου και σε αυτή τη σειρά κάνουμε και την κουμπότρυπα για να μπορέσουμε να βάλουμε αυτή την όμορφη πέρλα που έχουμε πάνω στο έτοιμο φορεματάκι. Λοιπόν, πώς γίνεται αυτό? Λοιπόν, στα πρώτα 3 θυλάκια θα κάνω από ένα μονό ποδαράκι. Παίρνω νήμα, μπαίνω στο πρώτο θυλάκι, ολοκληρώνω το μονό ποδαράκι, πάμε στο δεύτερο μονό ποδαράκι, πάμε στο τρίτο μονό ποδαράκι, εδώ. Σε αυτό το σημείο σηκώνω 3 γαϊτανάκια στον αέρα, 1, 2, 3, αφήνω και 3 θυλάκια κάτω, 1, 2, 3 άπλεκα, πάω εδώ στο επόμενο, το τέταρτο θυλάκι, άρα έχω 3 ακόμα για να ολοκληρώσω όλη τη σειρά. Λοιπόν, παίρνω νήμα, 1, 2, 3 τα αφήνω άπλεκα, πάω στο τέταρτο, ολοκληρώνω ένα μονό ποδαράκι και πάω να κάνω και τα υπόλοιπα 2 μονά ποδαράκια για να ολοκληρωθεί και αυτή η σειρά. Εδώ στο τέλος που κρύβεται, το τελευταίο, να το. Λοιπόν, σας φαίνεται άχαρο εδώ, θα δείτε μετά έχουμε να κάνουμε περιμετρικά, έχουμε να κάνουμε πολλά φραμπαλάδες. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο λοιπόν το αφήνω, κόβω το νήμα μου, κανονικά, στερεώνω. Θα πάρετε τη βελόνα, θα σας το δείχνω εδώ μία φορά γιατί αυτό έχετε αρκετά στερεώματα από εδώ και πέρα. Μπαίνετε κάπου μέσα και θα στερεώσετε λίγο καλύτερα από μένα. Πάω να κάνω έτσι για να πάει κάθετα. Πάτε στο σημείο αυτό που θα γίνει και το περιμετρικό. Και στερεώνουμε. Εσείς θα στερεώσετε λίγο καλύτερα από μένα. Κόβω το νήμα. Επόμενα βήματα τώρα. Λοιπόν, καταρχήν τι έχουμε να κάνουμε ακόμα στο μπουστάκι. Πρέπει να κάνουμε το τυραντάκι από την άλλη πλευρά. Πάντα από εδώ, από την πλάτη μας. Έχουμε να κάνουμε το κομμάτι από το μπουστάκι μπροστά, τα 50 θυλάκια, 9 εκατοστά και μόνο. Κόβουμε τα νήματά μας, το αφήνουμε σε αναμονή και μετά πάμε και ολοκληρώνουμε από κάτω το φορεματάκι μας. Ήρθε η ώρα λοιπόν μαζί να δούμε τι κάνουμε στο κάτω μέρος του φορεματάκι. Τι θα κάνουμε, πώς γίνεται όλη αυτή η ομορφιά εδώ, δείτε τι έχουμε να κάνουμε τώρα. Εδώ έχει τελειώσει το μπουστάκι, αλλά θέλω να κάνω αυτό το όμορφο σχέδιο. Το βλέπετε εδώ που είναι 2 σειρές για να ξεκινήσει μετά να ανοίγει. Πάμε λοιπόν να δούμε μαζί αυτές τις 2 σειρές που είναι κυκλικές στην ουσία. Να τις, γύρω-γύρω. Και είναι front post μονό ποδαράκι. Αυτό θα πλέξουμε αυτή τη στιγμή. Πάω λοιπόν στο κάτω σημείο, θα το έχετε όλο έτοιμο, θα έχετε την άλλη τυράντα, θα έχετε την πλατούλα εσείς, αλλά στην ουσία αυτό εδώ θα έχετε. Πάμε λοιπόν εκεί που ξεκινήσαμε πάνω κάτω, κάπου εδώ ξεκινήσαμε, βλέπετε, θα έχετε αφήσει τα μάρκερ σας. Γιατί ο κύκλος κάπου κλείνει. Λοιπόν, θα μου πάρετε νήμα. Αν δείτε εδώ, η σειρά μου έχει ξεκινήσει με μονό ποδαράκι. Το θυμάστε, έτσι ξεκινήσαμε. Που σημαίνει θα έχετε τα στυλάκια για να μπορούμε να κάνουμε το front post. Μπαίνω λοιπόν κάπου εδώ. Στερεώνω το νήμα μου. Και πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε. Σηκώνω 2 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2. Εδώ. Παίρνω νήμα και τι έχουμε να κάνουμε τώρα. Λοιπόν, βρίσκουμε το πρώτο στυλάκι που έχουμε μπροστά μας, το μονό ποδαράκι στην ουσία εδώ. Μπαίνουμε μέσα και έξω από εδώ έτσι, να ολοκληρώσουμε το front post μονό ποδαράκι. Στο επόμενο θυλάκι και στο επόμενο στυλάκι στην ουσία έχουμε να κάνουμε απλά ένα μονό ποδαράκι. Εγώ πάω και μπαίνω λίγο στο νεύρο εδώ. Εσείς μπορείτε να μπείτε και μέσα στην τρύπα αν θέλετε, όπου σας βολεύει. Εδώ. Και ολοκληρώνω ένα μονό ποδαράκι.
Επαναλαμβάνω πάλι ένα front post μονοποδαράκι. Στο επόμενο στυλάκι που έχω μπροστά μου, έκανα εδώ, θα πάω εδώ. Να το. Επαναλαμβάνω πάλι μονοποδαράκι, γιατί αυτό είναι η πλέξη μου. Ένα front post μονοποδαράκι και ένα μονοποδαράκι. Παίρνω νήμα, δεν το ξεχνάω, μπαίνω κάπου εκεί στη ρίζα από το στυλάκι για να κάνω το μονοποδαράκι. Και επαναλαμβάνω αυτό για 2 κυκλικές σειρές. Φυσικά κλείνω κάθε φορά και σηκώνω 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Ναι, μην το ξεχάσουμε αυτό. Λοιπόν, θα ολοκληρώσω εγώ τις 2 αυτές σειρές για να πάμε μετά στο φραμπαλά μας. Σε αυτό που είναι το πιο αγαπησιάρικο κομμάτι στο φόρεμα στην ουσία. Ολοκλήρωσα και εγώ τις 2 σειρές, αυτές που είναι το τρεσάκι εδώ στη μέση, που είναι και τα λουλουδάκια. Σκεφτείτε μόνο το μωρουλάκι σας να το φοράει. Λοιπόν, για να δούμε τι έχουμε κάνει. Είναι αυτό εδώ, οι 2 τρεσούλες. Εδώ έχω τελειώσει τη σειρά μου και θα την κλείσω τώρα σε λίγο. Και από εδώ και πέρα είναι σαν να δουλεύουμε αυτό το κομμάτι εδώ που θα αρχίσουν και οι αυξήσεις. Οι αυξήσεις στο φορεματάκι μας θα είναι η σειρά που θα σας δείξω τώρα. Μετά έχει πλέξη και μετά έχει άλλη μία σειρά με αυξήσεις. Και τέλος οι αυξήσεις. Μετά πάμε μέχρι κάτω, στο μήκος που θέλουμε και μετά μας μένει ο φραμπαλάς. Λοιπόν, πάμε να το δούμε όμως. Λοιπόν, εδώ τη σειρά θα την κλείσουμε πάλι με βουβό. Εσείς μπορεί να είχατε βάλει και μάρκερ αν θέλετε. Είμαστε εδώ σε αυτό το σημείο. Κλείνω με βουβό. Δεν γυρνάω εδώ το πλεκτό μου. Εδώ θα ξεκινήσω να πλέξω πάλι μονό ποδαράκια και αυξήσεις μαζί και μένω όπως είμαι σταθερή εδώ χωρίς να γυρίσω το πλεκτό μου για να φανεί το μονό και μετά θα κάνουμε πάλι το γύρισμα του πλεκτού μας. Λοιπόν, σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα, 1, 2 και δουλεύουμε μέσα στα θυλάκια πια και πάμε. Ξεκινάμε με αύξηση. 2 λοιπόν μονά ποδαράκια μέσα στο πρώτο θυλάκι. Εδώ θα βάλω και ένα μάρκερ. Καλό είναι να το βάζουμε, αφού έτσι ξεκινήσαμε και να ξέρουμε σίγουρα πού ξεκινήσαμε. Είναι λίγο λεπτό το νήμα, λίγο γιατί θα πλέξουμε κυκλικά μετά από κάτω, για αυτούς τους σκοπούς. Λοιπόν, δεύτερο μονό ποδαράκι στο ίδιο θυλάκι. Και στο επόμενο θυλάκι ένα μονό ποδαράκι. Δύο μονά ποδαράκια στο επόμενο. Ένα μονό ποδαράκι στο επόμενο. Άρα έτσι θα συνεχίσουμε κυκλικά όλη τη σειρά μας. 2 μονά ποδαράκια, 1 μονό ποδαράκι. Συνεχίζω εγώ να το κάνω, να κλείσω τον κύκλο μου, να τον τελειώσω και να σας πάω παρακάτω που έχει μια πολύ όμορφη πλέξη που θα κάνουμε εναλλάξει μονά ποδαράκια και πλέξη. Και τα 2. Έλατε να την τελειώσουμε και μαζί αυτή τη σειρά με τα μονά ποδαράκια και τις αυξήσεις. Λοιπόν, το τελευταίο εμένα μου ήρθε να τελειώσω με 2 μονά ποδαράκια. Να σας πω την αλήθεια, δεν έχει σημασία αν θα τελειώσετε με 1 μονό ποδαράκι ή με 2 μονά ποδαράκια, εξαρτάται τα θυλάκια. Μα αυτό θα έχετε στο μυαλό σας. Με πόσα θυλάκια βάλετε και ποιο μέγεθος κάνετε. Λοιπόν, πάλι εδώ στο τελευταίο θα βάλουμε ένα μάρκερ, μην το ξεχνάμε. Λοιπόν, εννοείται κλείνουμε τη σειρά εκεί που είχαμε το πρώτο μάρκερ εδώ με βουβό. Και μην ξεχνάμε ότι από εδώ ξεκίνησα, με το κίτρινο τελείωσα. Τι κάνουμε από εδώ και πέρα? Πλέκαμε μονά ποδαράκια, από εδώ και πέρα πρέπει να κάνουμε την πλέξη μας. Θα σηκώσω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και θα γυρίσω το πλεκτό μου. Από εδώ και πέρα γενικά θα γυρνάμε το πλεκτό μας. Τελείωσε ότι δεν γυρνάμε το πλεκτό μας. Αν το σκεφτείτε, δεν γυρίσαμε το πλεκτό μας μόνο στις 2 σειρές front post μονό ποδαράκι. Λοιπόν, τέλος πάντων, γύρισα το πλεκτό μου. Έχουμε να πλέξουμε από εδώ.
Σήκωσα ένα γαϊτανάκι και πάμε να δούμε τι κάνουμε. Η πλέξη μας πια. Γιατί από εδώ και πέρα θα πλέκουμε μία σειρά μονά ποδαράκια, μία σειρά αυτή την πλέξη που θα δούμε τώρα. Λοιπόν, στο πρώτο θυλάκι κάνω ένα άριχτο. Βγάζω το μάρκερ μου. Πάω εδώ στο πρώτο άριχτο που κάναμε τώρα στο θυλάκι του και το κρατάμε να είμαστε σίγουρες. Και πάμε. Ένα άριχτο. Στο επόμενο θυλάκι κάνουμε ένα μονό ποδαράκι. Εδώ. Επαναλαμβάνουμε. Ένα άριχτο. Ένα μονό ποδαράκι. Ένα άριχτο. Ένα μονό ποδαράκι. Από εδώ και πέρα θα χαλαρώσετε και θα είναι και πάρα πολύ ωραία η πλέξη και θα σας αρέσει. Ένα άριχτο και ένα μονό ποδαράκι στο επόμενο. Πάντα στο επόμενο. Πλέκουμε ένα θυλάκι. Σε αυτή τη σειρά δεν έχουμε αυξήσεις όπως καταλάβατε. Αυτή είναι και η πλέξη που θα πλέξουμε μέχρι να φτάσουμε κάτω στο πλεχτό μας. Τι έχουμε από εδώ και πέρα. Θα τελειώσω τη σειρά αυτή που κάνω ένα άριχτο, ένα μονό ποδαράκι χωρίς αυξήσεις. Πάντα βουβώ, πάντα γυρνάω το πλεχτό μου. Έχω την επόμενη σειρά μόνο που έχει και αυτή αυξήσεις. Στην ουσία θα κάνουμε 2 μονά ποδαράκια μαζί, γυρνώντας πάντα το πλεκτό. Ένα μονό ποδαράκι, ένα μονό ποδαράκι, πάλι 2 μονά ποδαράκια. Και έτσι σύνολο, και θα είναι και η τελευταία σειρά με αυξήσεις. Δηλαδή στην ουσία έχουμε 2 σειρές με αυξήσεις. Μία την πρώτη που κάναμε και μία αυτή που σας λέω τώρα την τρίτη. Θα φτάσετε περίπου, αν έχετε ξεκινήσει με τα 124 θυλάκια στο πάνω μέρος όπως είπαμε, θα φτάσετε να έχετε 244 θυλάκια. Φυσικά δεν παίζει ρόλο τόσο. Απλά να μην τα τρώτε δεν θέλω. Να μην σας βγει πιο στενό από τη μια πλευρά και πιο μακρύ. Σύνολο από εκεί και πέρα έχουμε να πλέξουμε αυτές τις 2 σειρές. Άρα έχουμε μονό ποδαράκι με αυξήσεις, 2, 1, 2. Σειρά πλέξης άριχτο μονό ποδαράκι. Σειρά με αυξήσεις πάλι η τρίτη σειρά που θα είναι 2 μονά ποδαράκια, ένα μονό, ένα μονό. Και από εκεί και πέρα επαναλαμβάνουμε μία σειρά με την πλέξη μας και μία σειρά με τα μονά ποδαράκια. Αυτό να ξέρετε ότι στο δικό μας ωραίο φορεματάκι είναι από εδώ πέρα μέχρι εδώ 24 εκατοστά. Πάντα εσείς φυσικά μπορεί να μετράτε και το μωράκι και να το πάει μέχρι το γόνατο, το θέλετε λίγο πιο κάτω. Αυτό είναι μετρημένο πάντως για να μπει μέχρι το γόνατο. Αυτό θα μου πλέξετε μέχρι κάτω και θα σας κάνει αυτό τον όμορφο φραμπαλά από μόνο του. Τι μένει τώρα να κάνουμε? Καταρχήν να φτιάξουμε τον ωραίο το φραμπαλά κάτω. Να φτιάξουμε τον ωραίο φραμπαλά εδώ στα μανικάκια, που είναι τέλειος, και θα σας δείξω ακόμα 2 βήματα που έχουμε στο πάνω μέρος, γιατί δεν έχουμε τελειώσει. Θα δούμε και το λουλουδάκι. Άντε, θα το δούμε και αυτό. Λοιπόν, θα κόψω το νήμα εδώ, σαν να έχω πλέξει και να έχω τελειώσει, για να σας πάω στο πάνω μέρος τώρα. Πάμε να δούμε τι θα κάνουμε και στο πάνω μέρος. Λοιπόν, έχουμε εδώ ένα τυραντάκι. Εσείς φυσικά θα έχετε ολοκληρώσει και το δεύτερο τυραντάκι, που αυτό θα γυρίσει και θα έχετε μπροστά και το μπουστάκι που θα έχετε πλέξει. Στην ουσία αυτή τη στιγμή έχουμε να κάνουμε μία σειρά περιμετρικό άριχτο σε όλο το πάνω μέρος του πλεχτού, και μπροστά και πίσω, και πάμε και ξεκινάμε περίπου, εδώ είναι η μασχάλη μας, τα 12, αν θυμάστε, θυλάκια που αφήσαμε στην αρχή. Πάμε κάπου στη μέση, ξεκινάμε από εδώ, στο μεσαίο, καλύτερα ξεκινήστε έτσι όπως σας τα λέω δηλαδή. Παίρνουμε το νήμα μας. Θα δείτε τι ωραία που θα γίνει τώρα και η κουμπότρυπα με τις 2 σειρές αυτές που θα κάνουμε. Γιατί τώρα θα κάνουμε μία σειρά περιμετρικό άριχτο και μετά έχουμε και τη σειρά με βουβό και φραμπαλά. Έτσι την έχω ονομάσει εγώ, βουβό φραμπαλά. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Στερεώνουμε το νήμα μας και πάμε. Ένα άριχτο σιγά σιγά σε όλο το περιμετρικό κομμάτι στο μπουστάκι. Στο τυραντάκι, στο λαιμό, στη μασχαλίτσα, παντού. Και μπροστά και πίσω. Έτσι θα γίνει πολύ όμορφο το πλεκτό μας. Ξεκινάμε λοιπόν και κάνουμε ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Εδώ. Πιάνω ταυτόχρονα και το νήμα που μας περισσεύει εκεί. Εδώ. Κανονικά στις γωνίες, δεν κάνουμε κάτι άλλο. Τα μάρκερ τα αφήνετε για να ξέρετε να μετράτε.
Γυρνάτε κανονικά το πλεκτό σας χωρίς να βάλετε κάποια αύξηση για το περιμετρικό. Εδώ. Θα συνεχίσω λοιπόν εγώ, θα πάω από εδώ, θα γυρίσω από εδώ, θα είχα το πίσω μέρος αυτή τη στιγμή και θα γυρίσω κάπου εδώ να το έρθω πάλι. Θα κάνω ένα κομμάτι εγώ για να το δείτε ολοκληρωμένο, γιατί θέλω να δείτε και την από πάνω σειρά τώρα, το φραμπαλά και το βουβό που σας έλεγα. Ελάτε να ολοκληρώσουμε και τη σειρά με τα περιμετρικά ρεχτά. Εδώ φυσικά και κλείνουμε τη σειρά μας και εδώ. Μπαίνουμε λοιπόν εδώ στο πρώτο θυλάκι που είχαμε φτιάξει, στο πρώτο άρεχτο, κλείνουμε με ένα βουβό. Λοιπόν, και η επόμενη σειρά είναι, θέλω να σκεφτείτε κάτι, ο φραμπαλάς είναι από την έξω πλευρά. Δηλαδή, θα ξεκινήσω όλη η σειρά από εδώ και πέρα στην ουσία είναι βουβά, ένα βουβό σε κάθε θυλάκι, πέρα από τα σημεία που θα κάνουμε το φραμπαλά. Ο φραμπαλάς, για να τον δείτε, είναι σε αυτά εδώ τα σημεία. Εδώ. Θα το ανοίξω πάλι, να το δούμε τι έχουμε φτιάξει, γιατί εμείς τώρα κάνουμε την πλάτη. Είμαστε εδώ. Κάνουμε λοιπόν μια σειρά βουβά και θα ξεκινήσουμε να δούμε μαζί το φραμπαλά που πάει μέχρι εδώ, σε αυτό το σημείο, λίγο πιο πριν από την κουμπότρυπα, που θα συνεχίσουμε με βουβά γύρω και θα πάμε από εδώ να κάνουμε το αντίστροφο και πάλι και από μπροστά που θα κάνουμε τα βουβά. Φραμπαλά δεν έχουμε μπροστά, το βλέπετε. Είναι μόνο τα βουβά και τα περιμετρικά άριχτα που είχαμε κάνει πριν. Έχουμε και εδώ το φραμπαλά, πάμε λοιπόν να το δούμε μαζί. Το αφήνω εδώ και πάμε να το δούμε. Λοιπόν, ξεκινάω. Εδώ που έκανα το βουβό, που έκλεισα, πάμε στο επόμενο. Κάνουμε ένα βουβό, απευθείας δηλαδή κλείνουμε. Αυτό είναι το βουβό μας. Εδώ. Το καλό είναι τα μάρκερ που είχαμε βάλει στη μασχάλη, αν θυμάστε στα 12, βοηθάνε πάρα πολύ για να δείτε πού θα ξεκινήσετε ακριβώς το φραμπαλά μας. Λοιπόν, κάνουμε και εδώ άλλο ένα, το τελευταίο που έχει μείνει και πάμε να ξεκινήσουμε. Στην ουσία ανεβαίνουμε τώρα εδώ, γιατί θέλουμε ο φραμπαλάς να μην είναι ο ίδιος μεγάλος στη μασχάλη, θέλουμε δηλαδή να είναι λιγάκι πιο στενούλης. Πώς θα ξεκινήσουμε το φραμπαλά ακριβώς εκεί που ξεκινάει η μασχάλη. Λοιπόν, στο πρώτο θυλάκι εδώ θα βάλουμε 2 μονά ποδαράκια. Εδώ, ένα και ένα δεύτερο. Στο δεύτερο θυλάκι θα βάλουμε 2 διπλά ποδαράκια, δηλαδή μία φορά το βελονάκι, 2 φορές το βελονάκι το νήμα, μπαίνουμε μέσα, παίρνουμε νήμα, βγαίνουμε, έχουμε 4, παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Επαναλαμβάνω στο ίδιο θυλάκι. Παίρνω νήμα 2 φορές, μπαίνω μέσα στο θυλάκι και ολοκληρώνω το διπλό μου ποδαράκι. Από εδώ και πέρα ο φραμπαλάς μας είναι 2 τριπλά ποδαράκια. Το ίδιο και κάτω, το ίδιο και εδώ. Πάμε να δούμε όμως πώς το κάνουμε αυτό. Τριπλό ποδαράκι. 1, 2, 3 φορές νήμα στο βελονάκι μας. Μπαίνουμε μέσα στο θυλάκι, βγαίνουμε, προσοχή μη σας φύγουνε, έχετε 5 στο βελονάκι σας. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2. Παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Παίρνω νήμα, κλείνω και παίρνω νήμα και ξανακλείνω. Επαναλαμβάνω άλλη μία φορά. 2 θέλουμε. 1, 2, 3 φορές νήμα στο βελονάκι, στο ίδιο θυλάκι, επαναλαμβάνω ένα τριπλό ποδαράκι. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, τα επόμενα και τα επόμενα. Να ανοίξω νήμα. Για να πάμε τώρα στο επόμενο ζευγαράκι που θα είναι τα τριπλά ποδαράκια, δηλαδή στο επόμενο θυλάκι, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, κάθε φορά ανάμεσα στα 2 αυτά ζευγαράκια. 3 φορές νήμα στο βελονάκι μου, πάω στο επόμενο θυλάκι και επαναλαμβάνω πάλι 2 τριπλά ποδαράκια.
Άλλο ένα. 1, 2, 3. Τελείωσε το δεύτερο ζευγαράκι μου. Φυσικά και σηκώνω ένα γαϊτανάκι ενδιάμεσα και πάω πάλι να επαναλάβω το ίδιο στο επόμενο θυλάκι. Πάλι δηλαδή τριπλό ποδαράκι. Αυτή είναι η διαδικασία για το φραμπαλά μας και θα σας βγει ένα κουκλί. Τι κάνουμε τώρα? Κάνουμε αυτό το κομμάτι μέχρι εδώ στην κουμπότρυπα, μέχρι εδώ κάπου, σε αυτό το σημείο. Αυτό σιγά σιγά, από εδώ και πέρα συνεχίζουμε και κάνουμε βουβό, μέχρι να φτάσουμε στην άλλη πλευρά, στον άλλο φραμπαλά, που καθίστε να πάρουμε το έτοιμο να το δείτε. Ήμασταν εδώ, ξεκινήσαμε με 2 μονά ποδαράκια, 2 διπλά ποδαράκια και μετά ξεκινήσαμε τα τριπλά ποδαράκια που ενδιάμεσα έχουν ένα γαϊτανάκι. Φτάνουμε μέχρι αυτό εδώ το σημείο ακριβώς, συνεχίζουμε με βουβά και πάμε και επαναλαμβάνουμε ακριβώς το ίδιο. Όπως και εδώ, στο τελείωμα, αυτό το σημείο βλέπετε που μικραίνει, έχει ακριβώς το ίδιο τι κάναμε στην αρχή αντίστροφα. Δηλαδή, πάμε με τριπλό ποδαράκι, μετά κάνουμε 2 διπλά ποδαράκια και μετά 2 μονά ποδαράκια. Βουβό, φτάνουμε εδώ, πάλι το ίδιο. 2 μονά ποδαράκια, 2 διπλά ποδαράκια, 2 τριπλά ποδαράκια, συνεχίζουμε και πάλι για τη μασχαλίτσα κόβουμε με διπλά και μονά. Συνεχίζουμε βουβό παντού, κόβουμε το νήμα μας και ολοκληρώνουμε το πάνω κομμάτι. Τώρα, το επόμενο βήμα είναι να κάνουμε το φραμπαλά στο κάτω κομμάτι. Το κάτω κομμάτι έχει μόνο την πλέξη με τα τριπλά ποδαράκια. Μπαίνουμε οπουδήποτε θέλουμε με καινούριο νήμα και ξεκινάμε 2 τριπλά ποδαράκια, ένα γαϊτανάκι στον αέρα, στο επόμενο θυλάκι επανάληψη. Το ίδιο πράγμα. Λοιπόν, και έχεις φτιάξει αυτό το κουκλί, πραγματικά, θέλω να δείτε λίγο λεπτομέρειες. Η κουμπότρυπα πώς μικραίνει με το βουβό. Έχουμε βάλει φυσικά και το πέταλο από πάνω. Εδώ προσέχετε τώρα τι γίνεται. Έχουμε μέσα στο kit έχουμε 2 μεγάλες πέρλες που είναι πίσω με το μεταλλικό, που στην ουσία το ράβουμε και το κρύβουμε με το ίδιο το νήμα. Εδώ θέλει λίγο ραπτική, δεν είναι τίποτα. Δηλαδή, ενώ μεν περνάει, για να σου το εξηγήσω και θα φαίνεται το μεταλλικό, εσείς θα πάρετε με το νήμα και θα το κρύψετε μέσα για να το ράψετε. Σε αυτό το σημείο που να μπορεί να κουμπώνει το φορεματάκι. Εδώ είναι ομορφιάς. Είναι πιο μικρές, είναι οι χάντρες, που περνάμε το ίδιο το νήμα μέσα, δείτε και τη λεπτομέρεια πως έχει περάσει, ράβουμε δηλαδή το λουλουδάκι μαζί με τη χαντρούλα. Πάμε λιγάκι να σας δείξω τώρα τελικό, γιατί το φόρμα έχει τελειώσει. Να σας δείξω λίγο πώς ξεκινάω το λουλουδάκι, γιατί ξέρω ότι θα με ρωτήσετε. Και έτοιμο το φορεματάκι μας, έτοιμο. Ποιο κορίτσι θα το φορέσει στα βαφτίσια του αυτό το φόρεμα δεν ξέρω. Λοιπόν, πάμε λιγάκι. Θα ξεκινήσω να σας δείξω το μαγικό κύκλο, έτσι στα γρήγορα, ξέρω, τα αγόρια εδώ δεν συμφωνούν γιατί το βίντεο έχει βγει τεράστιο, αλλά τι να τους κάνω που εγώ έχω τόσα πολλά να σας δείξω και δεν μπορώ να μαζευτώ και τα κάνω όλα. Δεν μπορώ να σας αφήσω, πάμε λοιπόν. Το λουλουδάκι έχει 6 πέταλα. Εδώ. Εδώ κάναμε 5 για τσαχπινιά, μπορεί να κάνετε και εδώ 6 αν θέλετε. Εδώ με 6 πέταλα, πάμε να δούμε τι θα κάνουμε και είναι πανεύκολο. Λοιπόν, μαγικός κύκλος, το ξέρουμε, εδώ. Γυρνάμε το νήμα μας. Τον κάνω λίγο μεγάλο όσο μπορώ και όσο πρέπει για να φαίνεται και σε εσάς. Στερεώνουμε και κάνουμε 6 άριχτα μέσα στο μαγικό κύκλο. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Γενικά μην τραβήξετε αμέσως πολύ για να μπορείτε να κλείσετε γιατί είναι λεπτό το νήμα. Φτιάχτε λίγο τα θυλάκια για να τα βλέπετε, γιατί μπορεί να σας έχουν στρίψει όπως και τα δικά μου εδώ. Πάμε εδώ στο πρώτο θυλάκι και κλείνουμε με ένα βουβό.
Εδώ. Λοιπόν, το αφήνω λίγο ανοιχτό, εσείς τραβήξτε το τέτοιο για να βλέπετε. Λοιπόν, σηκώνουμε 3 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3 και πάμε να δημιουργήσουμε το πρώτο μας πέταλο. Πάμε λοιπόν να μπούμε σε αυτό το πρώτο θυλάκι που κάναμε για το βουβό, να ολοκληρώσουμε το πρώτο puff stitch που είναι από 6 μονά που τα κρατάμε. Θα σας το δείξω τώρα. Παίρνω νήμα, μπαίνω στο θυλάκι μου, βγαίνω, τα κρατάω. Παίρνω νήμα, δεύτερη φορά. Τα κρατάω. Βλέπετε τι κάνω με το χέρι μου, εδώ. Παίρνω νήμα, μπαίνω στο ίδιο θυλάκι πάντα. Τα κρατάω 3 φορές. Παίρνω νήμα, ξαναμπαίνω, τα κρατάω 4 φορές. Παίρνω νήμα 5 φορές. Παίρνω νήμα 6 φορές. Όπως είμαστε εδώ, πάμε να δημιουργήσουμε το πρώτο puff stitch και το πρώτο πέταλο. Παίρνω νήμα, τα κλείνω όλα μαζί. Παίρνω νήμα και κλειδώνω από πάνω με ένα βουβό. Και όπως είμαστε εδώ, σηκώνουμε 3 πάλι γαϊτανάκια. 1, 2, 3. Μπαίνω μέσα στο ίδιο θυλάκι και κλείνω με ένα βουβό. Φαίνεται δύσκολο, δεν είναι. Και έτσι κάναμε το πρώτο πέταλο. Στο επόμενο θυλάκι επαναλαμβάνουμε ακριβώς τα ίδια. Αλλά πώς? Ξεκινάμε με ένα βουβό. Παίρνω, κλείνω με ένα βουβό. Σηκώνω 3 γαϊτανάκια στον αέρα. Και συνεχίζω πάλι με τα 6 puff stitch και επαναλαμβάνω ότι είδατε στο πρώτο πέταλο. Έτσι θα δημιουργήσετε 6 πέταλα. Εσείς θα έχετε κλείσει λίγο καλύτερα το κορδόνι για να μπορείτε να κάνετε καλύτερη δουλειά και πιο όμορφα λουλουδάκια. Και σας έχω έτοιμο μετά τη φορεματάρα. Εσείς θα πάτε και θα μου τα ράψετε 4 εδώ. Μπορείτε να το στολίσετε και με ό,τι άλλο θέλετε. Μπορείτε να του βάλετε και άλλα λουλουδάκια ή μπορείτε να μην του βάλετε τα λουλουδάκια. Πάντως να σας πω κάτι, μέχρι και για μένα θέλω να το κάνω, δηλαδή ειλικρινά θέλω να το φορέσω. Λοιπόν, ήταν το φορεματάκι της Hattie Brand, το βρεφικό, που θα το φορέσει η όμορφη ανιψιά μου, που θα είμαι και νονά, Μαρία Ελένη. Θα της το κάνουμε σε ένα άλλο χρώμα. Το εύχομαι και για τα δικά σας μωρά. Θα ήθελα να το φωτογραφίες, να το φοράτε. Το νήμα είναι φανταστικό, πανέμορφο. Δείτε και τα kit, διαλέξτε, επιλέξτε τα χρώματά σας και φτιάξτε ένα φορεματάκι για το μωρό σας. Μία ομορφιά. Και τι άλλο θα μου κάνετε? Τι άλλο θα μου κάνετε? Εδώ. Θα μου πατήσετε το κουδουνάκι για να τα λέμε κάθε δεύτερη εβδομάδα με ένα νέο λαχταριστό βίντεο. Φιλάκια. Πολλά πολλά. Γεια σας.